Γεια σου, Ευγενάκη. Γεια σας, παιδιά. Τι κάνεις? Καλά. Εσείς? Ωραία. Ωραία που καμισάκι κι εσύ. Ευχαριστώ. Ωραία. Λοιπόν, να σας πω ότι έχουμε πολύ ωραίο βίντεο. Θα δείτε σήμερα το μικρό Παντελή, ο οποίος επιβεβαιώνει το ρητό αυτό που λέει ο λαός, ότι από μικρό και από τρελό μαθαίνεις την αλήθεια, το επιβεβαιώνει. Και μέσα σε όλα μας θυμίζει ότι αυτό το μαγικό που έχουν τα παιδιά που χαμογελάνε με την πραγματικότητα την οποία βιώνουμε. Και ίσως, λέω εγώ τώρα, ίσως να το κάνουμε κι εμείς που και που αυτό. Να χαμογελάμε λίγο. Απολαύστε τον. Και θα πάρουμε αύξηση. Αύξηση θέλεις. Ποιος είναι ο πιο έξυπνος άνθρωπος του κόσμου? Παπανδρέου. Θα μας δώσει η Μέρκελ τα λεφτά? Είπατε να μας τα δώσει. Το Παντελή. Μάλλον κάπως έτσι θα έπρεπε να αντιμετωπίζουμε τα πράγματα. Ξέρει πολλά ο Παντελής. Αν τον Παντελή. Να το χαίρεστε. Ευχαριστούμε πάρα Εγώ πολύ. σας ευχαριστώ. Χαιρετισμούς στον Παντελή και στους γονείς που μας το έστειλαν. Να τον χαίρεστε όντως και να είναι το παιδί γερό. Να χαρεί τη ζωή του τώρα που δεν αντιλαμβάνεται ποιοι είναι αυτοί που μας κυβερνούν. Μέχρι που να χάσεις την αθωότητα. Τότε χάνεις την αθωότητά σου στην Ελλάδα. Όταν αντιλαμβάνεσαι ποιοι σε κυβερνούν. Είναι η στιγμή που έχεις χάσει την αθωότητά σου.